Ήταν και βιντεοφόρο με αυτό και γκαζάδικο, όπως το λένε. Εκείνη τη μέρα πήρε και μερικούς επιβάτες ενώ απαγορευότανε. Αν δεν είχε χιόνια και ερχόταν το λεωφορείο στη Ραφίνα, θα έπαιρνε πάρα πολλούς επιβάτες και θα είχαμε πολλούς νεκρούς. Ευτυχώς δηλαδή που είχε και χιόνια. Από εκεί και πέρα κρίμας για αυτούς όλους που χαθήκανε, γιατί χαθήκανε χωρίς λόγο. Ο καθένας ήταν το καλύτερο παιδί, γιατί τότε για να σε πάρουν στη δουλειά έπρεπε να σε εξετάσουν από όλες τις πλευρές. Είναι κρίμα δηλαδή. Αυτά που είδα και πέρασα εκεί μέσα και τις εκρήξεις και όλα αυτά και τις φωτιές που και εγώ ήμουν ολόκληρος και τα λοιπά, αυτά δεν θέλω ούτε ο εχθρός μου να τα ζήσει. Από εκεί και πέρα, μετά από κανένα τέταρτο από το πατάρισμα, έτσι χοντρικά, πήγα εγώ στη μηχανή, έβγαλα τη βαρδιά επάνω και με το τρίτο μηχανικό που είχαμε κάνει και στα έξω, είχαμε πρώτο μηχανικό το Δελαβόγια στα έξω, είχαμε πει να πέσουμε βορεινά. Μήπως ο Βοριάς μπορέσει και το σπρώξει και δεν μας πάρει από κάτω κτλ. Σε κάνα τεταρτάκι έγινε η έκρηξη, μέσα στο καράβι δεν μπορούσαμε να μπούμε, τουλάχιστον εμείς. Βγήκαμε από τη μηχανή με μεγάλη δυσκολία. Έγινε η έκρηξη, αφού έγινε η έκρηξη προσπαθάγαμε να πέσουμε, άλλοι ήταν νεκροί κάτω, άλλοι ήταν σκοτωμένοι. Έπεσε ο Αντώνης, άργησε λιγάκι, πέφτω κι εγώ, ήταν μπαταρισμένο, πέφτω στο από κάτω ντες, με πιάνει φωτιά. Ήμουνα ζωντανός, ξανά του δίνω στο πλάι του βαπουριού, πήγα στο μπάτο. Κοιτάω την Άδρο και την Γκάριστο πολύ μακριά, λέω εδώ, ήταν τα πάντα σκοτεινά. Λέω εδώ τελειώσαμε. Ναι. Μετά από κάπου στο Κολύμπι είδαμε και ένα φωτάκι από κάποιο καράβι το οποίο έφυγε, δεν ζήγωσε. Ποιος ξέρει γιατί, υπάρχουν λόγοι που γίνονται και αυτά. Κάποιο γκαζάδικο, κάτι τέτοιο. Μείναμε μόνοι μας μες στο σκοτάδι. Σε 2,5 ώρες περίπου, εγώ είχα τελειώσει, είχα παγώσει. Φώναζα βοήθεια, ήταν κάποιος δίπλα μου, μου λέει κουράγιο Μάριε. Από μακριά ένα φως, ένας προβολέας αναβόζησε και έχασα τις αισθήσεις μου μέσα στο η θάλασσα. Ξύπνησα σε ένα ρώσικο και από εκεί και πέρα Ραφίνα, νοσοκομείο κτλ. Κάτι άλλο δεν έχω να πω. Εκρήξεις γίνανε εκεί μέσα, φωτιά, αυτό έγινε όλο το καράβι, μία φωτιά, μέχρι τον ουρανό. Τα ψάρια κάτω τα βλέπαμε που πηδάγανε. Ο καραβοντόρος μέρα, αυτό για 2 λεπτά. Μετά από 2 λεπτά τα πάντα σκοτάδι του βάρισε και έσβησε. Και από εκεί και πέρα ο καθένας προσπαθούσε να σωθεί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, συγχαρητήρια. Να είστε καλά κύριε. Ξέρετε, είναι τα ναυάγια.